φέτος όμως φτιάχνεται το κέντρο της γης. Είναι ο κύριος χώρος εδώ που θα είναι μια έκθεση κυρίως για σχολεία αλλά για όλους που θα δει να δείξει στα παιδιά ότι το ζήτημα της κρίσης του περιβάλλοντος και έχει λύση και μπορεί ο καθένας μας να είναι μέρος αυτής της λύσης. Sounds like there will be gardens and green spaces and ways to, like organization Earth will do, to teach children and people to reconnect with nature and to see nature in action. Trees and farming and a living vineyard and how the wine is made from it, and a center to teach all of this. Σχεδιάζουμε να τελειώσουμε το κέντρο της γης και να δημιουργήσουμε τους επισκέψιμους χώρους, τους εξωτερικούς, όπως τους κήπους της γης, με όλα τα είδη που καταναλώνουμε για φαγητό, τους άγριους κήπους της γης που δείχνουν πώς είναι η γη χωρίς τον άνθρωπο και να οργανώσουμε μέχρι την Άνοιξη τη δυνατότητά μας να δεχόμαστε επισκέπτες σε αυτό το χώρο. Ξεκινά σήμερα να λειτουργεί το βιβλιοπωλείο της γης, που αποτελεί προάγγελο του κέντρου της γης, το οποίο αναμένεται να ξεκινήσει να λειτουργεί πιλωτικά στις αρχές της Άνοιξης του επόμενου έτους. Στην οργάνωση Γη δεν ισχυριζόμαστε ότι κατέχουμε όλες τις λύσεις, αλλά σας καλούμε στο κέντρο της γης προκειμένου να τις δημιουργήσουμε όλοι μαζί.